Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω το locker μου στο Brawl Stars και θα σας δείξω και αυτό που θα πάρω και μπορεί να παίξουμε και κανένα ματσάκι. Τώρα πάμε. Παίρνουμε Brawl Stars. Όπως βλέπετε. Θα αφήσουμε εκεί, καλά είναι. Λοιπόν, βλέπετε, παίζουν Cold. Τώρα βλέπετε κάνουμε μερικά πραγματάκια. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα πώς είναι το account μου μέσα σε 5,5 μήνες. Έτσι είναι το account μου, θα σας το δείξω μέσα στα γρήγορα. Τέλος πάντων, να μην προχωράω. Τα κύπελά μου είναι 14.500. Εδώ πέρα βλέπετε τα στατιστικά μου και όλα αυτά στο account μου και πάμε να το δείξουμε. Μαζεύω για Amber. Μπορεί και να το αλλάξω για Sandy. Αυτά. Και τώρα μπαίνω εδώ. Οι friends μου είναι αυτοί. Και μπαίνουμε να σας το δείξω. Λοιπόν, στον Edgar έχω αυτά. Αυτό το skin και το κανονικό. Και έχω 37 tire. Gadgets, gears, τα βλέπετε. Max level, hypercharge, βλέπετε. Λοιπόν, στο Mortis αυτά που βλέπετε. Το top hat Mortis και το Kala Mortis. Και το κανονικό. Στο Cordelius αυτά, όπως βλέπετε. Έχω κάτι άλλο. Και στη Shelly έχω και Max Tire. Λοιπόν, στο Cold έχω Rockstar Cold, Shark Tooth Cold, Astar Cold. Αυτά. Και το κανονικό. Βλέπετε όλα τα άλλα, τα tires και αυτά τα βλέπετε. Στον Stu έχω το Super Star Stu και αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ να τα μεταφράσω καλά. Αυτά. Λοιπόν, στη Piper, στη Bale, στο Mr. Beast, στο Leon, στον El Primo, στο Dynamite, στο Dick, στο Rico, στη Jackie, στη Pam, στη Bibi, στη Colette, στη Maisie, στο Hank, στη Tara, στη Juju, στο Ball, στο Barley, στο Poco, στο Gas, στον Frank, στη B, στον Griff, στην Bonnie, στη Lumi, στη Nita, στον Bo,
στον Μπροκ που λέω, στη Ρόζα, στη Τζέισι, στον 8-bit, στον Τζαρίλ, στη Πένι που έχω τέλειο skin. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο το skin που έχω στη Πένι. Στο Guard. Λοιπόν, μάγκες και στον Bo. Έχω δύο skins. Το Warrior Bo και το Wasp Bo. Αυτά είναι. Αυτό είναι το account μου. Και νομίζω σας το έχω πει και σε ένα άλλο βιντεάκι shorts. Σας έχω πει ότι θα πάρω ένα account από τον ξαδερφό μου. Γιατί θα πάρω ένα account από τον ξαδερφό μου. Γιατί το έχει κάψει το Fortnite και το έχει βαρεθεί το Brawl Stars. Και θα μου το δώσει, είπε. Να ξέρετε, να μπείτε άτομα στην κλάμπ μου. Είναι αυτή εδώ η κλάμπ μου. Σας παρακαλώ, είμαστε 3 άτομα. Μπείτε στην κλάμπ μου. Λοιπόν, αυτά λέω, να παίζετε όλοι για το Mega Pig, λέω, και να πουσάρετε κύπελα. Η κλάμπ είναι 45.208 κύπελα και μπορείτε να μπείτε άτομα πάνω από 10.000 κύπελα. Λοιπόν, είμαστε αυτά τα 3 άτομα και αυτός εδώ ο πρώτος είναι ο ξαδερφός μου που θα μου δώσει το account του. Λοιπόν, δείτε το account του. Δείτε το λίγο. Γενικά δεν παίζει. Αλλά το έχει από παλιά, το έχει από το 2020 και είναι τόσο νουμπάς. Εγώ το έχω 5,5 μήνες και βλέπετε πόσο καλό account έχω. Τέλος πάντων, αυτό έχει κάψει το Fortnite, έχει και 18.800 τρόπια. Θα του πάω εγώ 20.000 και αυτά. Λοιπόν, θα σας δείξω μία στα γρήγορα το account του. Είναι αυτό εδώ. Αυτό. Είναι λίγο νουμπάς, αλλά δεν πειράζει. Θα ανεβεί. Θα μου το δώσει, θα τον ανεβάσω. Τώρα παίζει Fortnite. Του αρέσει το Fortnite. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, εγώ φτάσει και μέχρι Diamond, βλέπετε. Λοιπόν, μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν παίξουμε κανένα ματσάκι άλλο. Και άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Και θα έρθει επόμενο βίντεο που δείχνω το account μου, το μεγάλο, με τα 54 brawlers. Αυτό που σας έδειξα τώρα. Άντε, γεια! Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.